Good morning. First of all, I want to express my gratitude towards the Greek organizations and first of all towards the many volunteers who make this after summit happen here in Greece. We have undertaken this important effort. Πρώτα απ' όλα να ευχαριστήσω όλους αυτούς τους εθελοντές και εθελόντριες και τις οργανώσεις οι οποίες εδώ στην Ελλάδα δουλεύουν έτσι ώστε να μπορέσουν να κάνουν πραγματικότητα αυτή τη σημαντική προσπάθεια του Walter Summit. It is an important moment. It's a moment of urgency, not only for the peoples of the south of Europe who are dramatically affected by the austerity imposed on them through the Troika, but for all European populations and people. Είναι μια στιγμή πολύ επίγουσας ανάγκης, όχι μόνο για τους λαούς της Νότιας Ευρώπης, οι οποίοι πλήττονται περισσότερο, αλλά για τους λαούς ολόκληρης της Ευρώπης. People in the North may think that they are not affected, that they are not concerned, but when they think so, they are wrong. Ο κόσμος στο Βορρά μπορεί να νομίζει ότι δεν πλήττεται και γι' αυτό δεν ανησυχεί, αλλά είναι λάθος αυτό. Europe has entered in a phase of recession. Unemployment has soared up to 27 million in the European Union of the 27. Youth unemployment has soared to unprecedented levels. And all this shows that austerity is not a program only applied on a small number of countries, it is to be generalized. Η Ευρώπη έχει μπει σε μια ύφεση, η ανεργία σε όλη την Ευρώπη έχει φτάσει στα 27 εκατομμύρια, η ανεργία των νέων είναι πάρα πολύ μαζική και αυτό μας δείχνει ότι η κρίση δεν είναι μόνο σε κάποιες χώρες, αλλά είναι γενικευμένη. In this historical moment, 200 organizations, trade unions, among them the big trade unions in the from France, from Italy, from Spain, from the UK, NGOs and social movements from all over the country are united in presenting at the Alta Summit a European manifesto against austerity and against authoritarianism. Στο Alta Summit συμμετέχουν μεγάλα συνδικάτα από πολλές χώρες όπως η Γερμανία, η Ισπανία, η Ιταλία και επίσης πολλές κοινωνικές οργανώσεις οι οποίες ενώνονται στο σκοπό να καταπολεμήσουμε την λιτότητα και τον αυταρχισμό. And this is right in saying that the process is much broader than this organizational core of it. However, even the number of 200 is impressive given the separation and the fragmentation. Given the fragmentation on the European level. Είπε ότι έχουμε περισσότερες από 200 οργανώσεις και εγώ του λέω πολύ περισσότερες, μόνο στην Ελλάδα έχουμε 75. Μέχρι στιγμής οργανώσεις και ότι όλες αυτές οι οργανώσεις αλλά και ο κόσμος που ακολουθεί θα δώσουν τη δυνατότητα να υπερβούμε τον κατακαιρματισμό σε ευρωπαϊκό επίπεδο. The event which we are going to stage will consist mainly of two pieces. One part of it is the organization of 10 assemblies dedicated 15 assemblies dedicated to different topics and issues of European importance. Το προηγούμενο που, I'm sorry, for the summit, ότι όλες αυτές οι οργανώσεις έχουν έρθει εδώ για να υιοθετήσουν αυτό το μανιφέστο. Το γεγονός, λοιπόν, το Παρασκευοσάββατο έχει δύο κύριους πυλώνες. Ο ένας είναι οι 15 συνελεύσεις, οι οποίες είναι θεματικές συνελεύσεις σε πολλά βασικά ζητήματα. The other chapter is a big event to present the European Manifesto of the Populations for a democratic, social, ecological and feminist Europe. Και το δεύτερο είναι το μεγάλο γεγονός της Παρασκευής το απόγευμα που θα είναι η παρουσίαση του Μανιφέστου για μια Ευρώπη οικολογική, δημοκρατική, κοινωνική και φεμινιστική. Και θα παρουσιάσουμε αυτό το μανιφέστο, το οποίο μανιφέστο να σας πω το έχουμε εδώ, όπως έχουμε και το πρόγραμμα, όλο το πρόγραμμα των εκδηλώσεων, το οποίο καλούμε όλους τους δημοσιογράφους να πάρουν.
via a European manifesto. We have drafted this European manifesto because we think that beyond all the specific national aspects of the struggles, we need to have a joint European platform in order to confront austerity on the European level. Γιατί Ευρωπαϊκό Μανιφέστο, γιατί χρειάζεται να υπερβούμε τις ιδιαίτερες καταστάσεις κάθε χώρας ώστε να μπορέσουμε να έχουμε ένα κοινό, μια κοινή πλατφόρμα για να πραγματοποιήσουμε τους αγώνες σε ευρωπαϊκό επίπεδο. We ask for the immediate cancellation of the memoranda imposed by the Troika. We ask for an ecological and social transition of Europe, a rollback of austerity. Ζητάμε την ακύρωση του μεγαλύτερου μέρους του χρέους που έχει επιβληθεί από την Τρόικα. Ζητάμε την οικολογική μετάβαση της οικονομίας εναντίον της λιτότητας. We call for the defense of workers' rights, for an end to poverty and to precariousness. Καλούμε για την υπεράσπιση των εργατικών δικαιωμάτων, για τον τερματισμό της φτώχειας και της επισφάλειας. We stand for a democratic bank system and financial sector. Υποστηρίζουμε ένα δημοκρατικό τραπεζικό σύστημα και χρηματοπιστωτικό τομέα. And finally, we think that all these are questions of democracy and self-determination of the people and the populations and each individual. Και τελικά πιστεύουμε ότι το κύριο θέμα είναι η δημοκρατία και η αυτοδιάθεση των λαών, τους οποίους ας πούμε προσπαθούμε να κάνουμε αυτό το μανιφέστο, δηλαδή τους οποίους απηχεί, τις ανάγκες των οποίων απηχεί αυτό το μανιφέστο. Of course, holding the Arctic Summit is a huge effort and is in a certain way an end of a working process. It is an end. An end of a working process. Ναι, το Alte Summit, αυτή η συγκεκριμένη σύνοδος, είναι μια πολύ μεγάλη προσπάθεια και μακρόχρονη και αποτελεί το τέλος μιας διαδικασίας εργασίας. But at the same time, it is a beginning of something. Ναι. It is a beginning of a social movement in Europe. Αλλά παράλληλα είναι η αρχή κάτι άλλο που είναι η αρχή των κοινωνικών κινημάτων στην Ευρώπη. A social movement who takes up the responsibility to fight together on a European level against these destructive policies. Ενός του κοινωνικού κινήματος που αναλαμβάνει την ευθύνη να παλέψει σε ευρωπαϊκό επίπεδο εναντίον αυτών των καταστροφικών πολιτικών. And which will increasingly acquire the strength and the determination to make an end to these policies. Και που θα αυξήσει τη δύναμή του και την αποφασιστικότητά του να βάλει τέρμα σε αυτές τις πολιτικές. And to open the door to a progressive change in Europe. Και για να ανοίξει την πόρτα σε μια προοδευτική αλλαγή στην Ευρώπη. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Θα τον ακούσουμε τον Βάλτερ και τις επόμενες μέρες στο τρίμηνο. If you want to add something, to add something. When I expressed my gratitude to the many people who contributed to this effort, I do this in saying that this big effort was necessary as this whole event is self-financed. There are no big corporations, no big institutions funding this event. Everything which takes place in the forthcoming days is based on the contributions of the organizations. It's based on the voluntary labor of the people who do it. This is, of course, difficult, but at the same time, it gives us independence and autonomy, and that's what the movement of our character requires. Όταν είπα πριν ότι ευχαριστούμε τους πολλούς εθελοντές και εθελότες που δουλεύουν γι' αυτό, θέλω να προσθέσω ότι αυτό το γεγονός είναι αυτοχρηματοδοτούμενο, δεν έχει κονδύλια ούτε από μεγάλους σπόνσορες εταιρείες, ούτε από μεγάλα ιδρύματα κρατικά κτλ. Και είναι ένα γεγονός το οποίο βασίζεται στην οικονομική συμβολή των οργανώσεων οι οποίες συμμετέχουν και βεβαίως στην εργασία και στην εθελοντική προσφορά των ανθρώπων οι οποίοι συμμετέχουν σε αυτό.